Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε πώς λύνουμε προβλήματα με διαίρεση κλασμάτων. Το δωμάτιό μου είναι 28 τετραγωνικά μέτρα και είναι τα 2/6 της επιφάνειας του σπιτιού. Πόσα τετραγωνικά μέτρα είναι όλο το σπίτι μου? Προχωράμε στη λύση. Βλέπω ότι ξέρω το μέρος και ψάχνω το όλο. Η λέξη κλειδί είναι το όλο. Άρα θα κάνω διαίρεση, αφού ψάχνω να βρω το όλο. Ξέρουμε ότι όταν ψάχνουμε να βρούμε το μέρος, τότε κάνουμε πολλαπλασιασμό. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς κάνουμε τη διαίρεση του δύο αυτών αριθμών. Προσέχω στη διαίρεση ποιον αριθμό θα γράψω πρώτο. Αφού ψάχνω τα τετραγωνικά μέτρα, θα γράψω πρώτο τα τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή το 28. Και θα διαιρέσω με το κλάσμα 2/6. Προσέξτε πώς κάνουμε τη διαίρεση. Ίσον. Ξαναγράφω πάλι το 28 και μετά ξαναγράφω το κλάσμα, απλά το γράφω ανάποδα. Αντί για διαίρεση θα κάνω πολλαπλασιασμό και μετατρέπω το 28 σε κλάσμα και γίνεται 28 πρώτα. Και κάνω το πολλαπλασιασμό. 6 φορές το 28 μας κάνει 168, 1, 2, 2. Και αν κάνουμε αυτή τη διαίρεση θα βρούμε το 84. Άρα απάντηση, όλο το σπίτι μου είναι 84 τετραγωνικά μέτρα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.